Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα tutorial της Αγγελάκη Βελονάκης. Σήμερα θα δούμε πώς κάνουμε το ποδαράκι. Έχω κάνει εδώ ήδη αρκετές βελονιές. Αρχίσαμε με την βασική αλυσιδίτσα και συνεχίσαμε να κάνουμε τη βελονιά μας. Όπως σας έχω πει και σε κάποια άλλα tutorial, μπορούμε να αρχίσουμε να κάνουμε το ποδαράκι, όπως και άλλες βασικές βελονιές, χωρίς να κάνουμε τη βασική αλυσιδίτσα. Στο τέλος του βίντεο αυτού θα βρείτε και τα σχετικά βίντεο, στα οποία σας δείχνω πώς μπορούμε να κάνουμε και χωρίς αλυσιδίτσα, πώς μπορούμε να αρχίσουμε να κάνουμε με τον αρχικό μας κόμπο και τη βασική αλυσιδίτσα μας. Τώρα αρχίζουμε με τον αρχικό μας κόμπο. Στο τέλος του βίντεο αυτού θα βρείτε και τα tutorial για το πώς κάνουμε το αρχικό κόμπο και τις αλυσιδίτσες. Λοιπόν, αρχίζουμε με τον αρχικό μας κόμπο και θα κάνω, ας υποθέσουμε ότι το σχέδιό μου ζητάει 6 αλυσιδίτσες. Θα κάνω λοιπόν 4, 5 και 6 λόγω συντομίας του βίντεο. Τώρα λοιπόν υποθέτουμε ότι το σχέδιό μας ζητάει 6 αλυσιδίτσες και ότι πρέπει να αρχίσουμε με ποδαράκια. Λοιπόν, εδώ κρατάω με το δάχτυλό μου, εσείς μπορείτε να βάλετε μια καρφίτσα, μια παραμάνα, οτιδήποτε. Από τη στιγμή που πρέπει να αρχίσω, ξέρω ότι πρέπει να αρχίσω με ποδαράκι, κάνω 3 στυλιές, σε αλυσιδίτσες, συγγνώμη, και αυτές οι 3 αλυσιδίτσες μετρούνε σαν ένα ποδαράκι, γιατί έχει το ίδιο ύψος. Οι 3 αλυσιδίτσες έχουν το ίδιο ύψος με ένα ποδαράκι. Και αρχίζω λοιπόν από αυτή τη θηλιά μου εδώ, η οποία είναι, άμα δείτε, είναι η τέταρτη. Αν μετρήσετε εδώ τις θηλιές, τις αλυσιδίτσες, αυτή είναι η τέταρτη. Βάζω λοιπόν το τσιγελάκι μου στην τέταρτη αλυσιδίτσα. Κάνω λοιπόν, για να κάνω το ποδαράκι, παίρνω την κλωστή, κάνω ένα ζετέ, με αυτόν τον τρόπο. Τοποθετώ το τσιγελάκι μου μέσα στην τέταρτη αλυσιδίτσα. Παίρνω την κλωστή από πίσω, τη φέρνω μπροστά. Έχω 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου. Κάνω ένα ζετέ, περνώ την κλωστή ανάμεσα από τις 2 πρώτες θηλιές που έχω στο τσιγελάκι μου. Κάνω ένα ακόμη ζετέ και περνώ την κλωστή από τις υπόλοιπες, τις άλλες 2 θηλιές. Και βλέπετε ότι όντως εδώ αυτές οι 2 βελονιές είναι ισοδύναμες, έχουν το ίδιο ύψος. Συνεχίζω τώρα, από εδώ και πέρα θα κάνω ένα ποδαράκι σε κάθε αλυσιδίτσα. Ένα ζετέ, τοποθετώ το τσιγελάκι μου στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνω την κλωστή, έχω 3 στυλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ, περνώ την κλωστή από τις 2 πρώτες στυλιές, ένα δεύτερο ζετέ και περνώ την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Ξανά ένα ζετέ και πατώ με το τσιγελάκι μου στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνω την κλωστούλα μου, έχω 3 στυλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ, περνώ την κλωστή από τις πρώτες 2 θηλιές, ένα ζετέ, περνώ την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Λοιπόν, ένα ζετέ, πατώ με το τσιγελάκι στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνω την κλωστή από πίσω, τη φέρνω μπροστά. Έχω 3 θηλίτσες πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από τις πρώτες 2 θηλίτσες, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από τις άλλες 2 θηλίτσες. Ξανά ένα ζετέ, πατώ στην επόμενη αλυσιδίτσα, παίρνω την κλωστή από πίσω, τη φέρνω μπροστά. Έχω πάλι 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ, περνώ την κλωστή από τις πρώτες 2 θηλιές, ένα ζετέ και περνώ την κλωστή από τις άλλες 2 θηλίτσες. Ξανά ένα ζετέ στην επόμενη αλυσίδιτσα λοιπόν, παίρνω την κλωστή, έχω 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι μου, ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις πρώτες 2 θηλίτσες, δεύτερο ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλίτσες. Στην τελευταία μου αλυσιδίτσα ένα ζετέ, πατώ, παίρνω την κλωστή, έχω πάντα 3 θηλίτσες πάνω στο τσιγελάκι μου, παίρνω την κλωστή, κάνω ένα ζετέ δηλαδή, την παίρνω στην κλωστή, την παίρνω από τις πρώτες 2 θηλιές, ένα άλλο ζετέ και παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Όπως είπαμε, για να αρχίσουμε σειρά με ποδαράκια,
που προβλέπει ποδαράκι, 3 αλυσιδίτσες, 1, 2, 3, γυρνούμε και ξανά ένα ζετέ στην επόμενη βελονιά μας, γιατί αυτές τις 3 αλυσιδίτσες μετρούν σαν ποδαράκι. Ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή μου, την περνώ από τις 2 πρώτες θηλίτσες, ένα δεύτερο ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλίτσες και συνεχίζω έτσι, ένα ζετέ στην επόμενη, πετώ στην επόμενη βελονιά μου. Έχω πάντα 3 κλωστούλες στο τσιγελάκι μου, κάνω ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις 2 πρώτες θηλίτσες, ακόμη ένα ζετέ και παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλίτσες και είναι πολύ απλό όπως είδατε, χρειάζεται εξάσκηση. Και όταν θα φτάσουμε στο τέλος της σειράς αυτής θα κάνουμε πάλι 3 αλυσιδίτσες, αν θέλουμε να συνεχίσουμε θα κάνουμε άλλες 3 αλυσιδίτσες, θα γυρίσουμε και ξανά θα συνεχίσουμε μετά όπως στη δεύτερη σειρά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου, ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά.